Βλέπετε, παιδιά, έχει και εδώ σκυλάκια στο δρόμο, όπως και στην Ελλάδα. Πώς είναι αυτό έτσι, μωρέ. Αχ, ούτε. Είναι ωραίο. Γεια, μου. Ναι, δεν είναι βρώμικο, λέει η πεθερά μου. Questo? Έχει εδώ μέσα ένα κέντρο για κουλτούρα, λέει η πεθερά μου. Ahí está la peluquería que vamos a venir mañana. Ah, ya me recuerdo. ¿Te acuerdas? Sí. Ajá. Súper. Mañana venimos ahí. Ya. Sí, porque yo me... Ahí está, allá para mirar una cosa. ¿Te recuerdas? Sí. ¿Allá? No. No, esto es nuevo. Αχ, παιδιά, εδώ είσαι στη Λαϊκή τώρα, παιδιά, στη Λαϊκή. Είναι μια μικρή Λαϊκή που πάντα είναι ανοιχτή, δηλαδή, καθημερινώς. Άτε συστή, κορνέτε, σέλτα, κατάχαστα, σέλτα, χάστα. Στουτσά, άλλο. Thank you.
Έχω πόνο στην Σέλβε. Ρόντε. No, estamos viendo, estamos viendo los afectivos. Estamos viendo así, pues están llegando los afectivos. La niña que me dijo algo, ¿qué me dijo algo? ¿Estáis tan rindando? ¿Estáis pasando? Che dimmo? Lo cioccolo. Ah, l'albahaca. Albahaca, eh? Oh, κοιτάξτε εδώ κάτι κρεμμύδια, παιδιά, πάλι. Η Ελιακή είναι φανταστικά, έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα εδώ μέσα. La cebolla está la notoya. Una albahaca. ¿Qué más? ¿Esto no? No, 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 Son eso que tú eso es el natural. Natural. Los rojos no son granados. Ah, okay. Estos son buenas. Solo tengo cocido. Ah, lo tienes cocido. Mamá me hace llevar eso. Entonces, ¿un día sentiste? Esto solo que porque hay que ir de granada. Yo lo tengo ya el día antes que ustedes llegaran. Με αυτά λέει η πεθερά μου, θα φτιάξει σήμερα τη σούπα. Δεν ξέρω, έχει στην Ελλάδα αυτά. Eso no son granados. Ah, no son granados. Esos son granados. Vienen afuera. ¿Cómo lo haces? El ají verde. ¿Vaya a hacerlo otra vez? No, si tenemos todo. No tengo aquí, mira cómo lo haces. Sí, pero otro día. Pues. Ok, vamos otro día. Sí. Tú sabes, ¿no? Claro. Tú lo haces cuando tú. Le voy a hacer también pastel de esto. Ah, ya. Sí, a la vez me encanta el pastel. Quería ver algo. Ya, ok. Ya, no me escapes, ¿ves mi genial alcohol? Ah, pues dicho que era todo. ¿What? ¿Eh? Sí. Hola. Está aquí, ¿no? Haluk? Ja. Na, ist gut. Ich sehe nur, wir können doch nicht stehen. Ja, wer ist dabei? Wer ist dabei? La Baba, wer ist dabei? Wer ist Ist es jetzt der Start oder? Ist es jetzt der Start oder? Der Schwarzwälder. Selva Negra. Φίνο μόκα. Με μόκα φτιαγμένο, παιδιά. Καλό κομματάκι, μεγάλο, για 1500. Α, λουκουμά, ναι. Μην δούμε σε αυτό το λουκουμά που ξέρετε στην Ελλάδα, αλλά είναι το τέτοιο. Φρούχ. Με προβίευσα, το λουκουμά. Μίτλε. Φιντέσσερ. Ας άκανε ως τύχνικα.
Quando è per il nostro Glyphel House è qua. L'acqua, l'acqua, l'acqua. E se vuoi dire l'acqua verde. A tutti. Se vuoi dire l'acqua. Wysos t-shirt shot. Ωραία χρωματάκια, παιδιά. Παιδιά, δεν ξέρω. Τα βγαίνει bonita, no? Está bien, es bonito, yo también lo vi, me gusta el color, el color está bien. Pero te queda muy bien. ¿Piensas? Sí. Έχει εδώ πάρα πολύ ωραία παντινολάκια, παιδιά. Μ' αρέσουν αυτά εδώ που, έχουν, που κάνουν ωραία εδώ το... του κουλαρίντσου και έχει ωραία νομεράκια και δεν είναι καθόλου ακριβού τσεκαπέδια, τίποτα δεν κοστίζουν, 15 ευρώ όπου να πείτε, τίποτα απολύτως. Όπου τρελάθηκα, παιδιά. Παιδιά, έχει τόσο ωραία πράγματα και δεν έχει και δεν κοστίζουν τίποτα απολύτως. Τίποτα απολύτως. Είναι πάμφτινα, πάμφτινα. Πάμφτινα. Oui, super. Si je me tais, je... Ah, yeah, bravo. Yeah. Du schraubst. Wenn du schraubst, ja, später, was?
Πάμε την ΝΕΤ. Ένα μικρό, μικρό μάρκετ εδώ για να πάρουμε νερό γρήγορα. Tanto con mis sentidos, con tanto amor que no haya sonido de nuestra voz, mi cuerpo y el suyo continuación. Y andaré en la tierra como un granero en un fondo abierto. Σου την πρίσα όντως το. Εδώ πιο δύο, εντάξει, όχι το ίδιο κάνει. Αχ, τόσο κάνουν εκείνοι. Αχ, τι αυτό, εντάξει. El son de Cuba, el son de Cuba traigo yo. Apúrense que el son llegó. El son de Cuba, apúrense que el son llegó. El son de Cuba, el son de Cuba traigo yo, porque la fiesta ya empezó. Ya empezamos a fiesta, mamita, bienvenido, vamos a bailar. La fiesta sigue toda la noche, bienvenido, vamos a bailar. Yo les traigo mi bombón. Hey, Schatz, look at my leopard. Mira, Caserita. A mil pesos, Caserita, a mil pesos. Καμάρι μου, σε αυτή μέσα από τη t-shirt τα όσα. Tanto peso todo, ¿qué? ¿Te ayudo en algo, guapita? ¿Ah? ¿Te ayudo en algo? Todavía no, aquí cambia. En la cocina mucho. Está grabándote, así que te vamos a callar. Esa es esa brecha. Porque cada vez trabajar, porque no hay que sacar vueltas.
que lo trabajamos con ese... Sí. Sal. Sal. ¿Y esto? Sal. Esto ahora tiene que hervir y rociarse. Ok. La cebolla. Uy, una cebolla. La voy a dejar ahí para picarle para los tomates. Αυτά εδώ που βλέπετε, παιδιά, με αυτά που είδατε εδώ, τα τρία κομμάτια, αυτά εδώ μέσα. Τρία. Αυτό εδώ. Και αυτό που είδατε προηγουμένως που κόψαμε, έκαναν 5 ευρώ όλα μαζί. Είναι μεγάλα, τεράστια, τα βλέπετε. Ο γκράντε, ο γκράντε. Έσο. Τα σανάωρα. Αυτά δεν ξέρω να τα βάλει μέσα. Να πω στα ζανάωρια, αυτό γόρδα. Να είναι ζανάωρια, αυτό είναι και τυλιά. Εγώ το λέω. Τώρα. Έστω. Πιπέρλο πικάτο. Yo dije, uy, por lo cuarto, pero dije, esto fue al despacito. Oye, ¿los choclos tienen peladitos? Sí, pero el caldito se lo pido pelado. ¿Qué es basilico? Παιδιά, βασιλικός είναι αυτός. Λέω και εγώ τι είναι. Και περίμενα το βασιλικό που ξέρω. Εμείς στην Ελλάδα θα το έχετε κι εσείς έτσι. Αυτό το, έτσι, το βασιλικό μεγάλο. Σαν λουλουδάκι είναι. Αχ, τέλειο. Τέλειο, παιδιά. Αχ, μ' αρέσουν αυτά τα φρέσκα πράγματα. Έχει σόκρο. Έχει πει καλό. Βάω. Δεν πρέπει να βάζω πολλά μάκινα. Α, οκ. Αυτά είναι τα φασόλια που λέγεται γρανάδος. Και λέγεται γρανάδος. Λέγονται αυτά τα φασόλια και δεν υπάρχουν συνέχεια. Και τα έχει κιόλας έτοιμα, είναι αυτά τα κόκκινα που ήταν προηγουμένως. Και τα έχει κιόλας ανοίξει, τα έχει κιόλας καθαρίσει. Και τα έχει κιόλας λίτο πρεπαράτο. Πρεπαράτο, no, λίτο, κοσίδο. Και είναι βρασμένα κιόλας, έτοιμα για να φτιάξουμε το φαγητό τώρα, παιδιά. Τώρα θα βάλει λίγο, λέει, γάλα μέσα, τόσο, για να μην είναι πολύ στεγνό. Λίγο πιο πολύ, τόσο, ανάτο, τόσο. Cebolla, la agua se me la mano.
tre. Sì. E sai, io tenia una... En vez de mejor, ¿no? Sí, mejor poner. Podemos poner también un puño de verdura. Una tipa, una. Paprika dolce o paprika sharp? Picante. Tiene dos paprika. No, no es picante. Es dolce. Sí. Ok. Dulce. Ahora todo acá. Perfecto. Voy a llevar todo. Ya. Si no pegas nunca. Telio pedía. Telio pedía. Ya está espesando. Ah, ya. Y si queda muy espeso, se puede colocar un poco de agua. Ok. Άμα δεν έχει πολύ πολύ ζουμί, βάζεις λίγο πιο πολύ νερό μέσα για να γίνει πιο ελαφρύ. Και αλάτι θα προσπαθήσω, θα κοιτάξω πεθερά μα χρειάζεται ακόμα αλάτι. Και αλλιώς τίποτα άλλο. Μόνο αυτό που είδατε. Ούτε πιπέρι, τίποτα από αυτά. No todo porque sino que es muy salado. Yeah. Έβαλε τώρα το μισό μέσα, τι λείπει, ότι του λείπει... Είναι λίστο, porque el choclo se cuece rápido. Οκ. Και είπε ότι χρειάζεται ακόμα λίγο αλάτι, δεν βάζει όμως αλάτι, βάζει αυτό μέσα. Παιδιά, αυτό το τηλέφωνο που βλέπετε τώρα εδώ, της πεθεράς μου, αυτό δουλεύει.
Εγώ το πέρασα ότι είναι απλώς έτσι για διακόσμηση. Όχι, αυτό το τηλέφωνο δουλεύει. Και το υπέρον τηλέφωνο σε αυτό το τηλέφωνο, παιδιά. Έχει πολύ πλάκα. Μοίρα του. Εντάξει, ε. Ωραίο. Τέλειο. Λοιπόν, τώρα θα πάρει η ξαδέρφη τηλέφωνο και θα δούμε τώρα να χτυπήσει. Έχει πολύ πλάκα. Εντάξει, έχει πολύ πλάκα. Τέλειο το παιδιά. Να δούμε. Να χτυπήσει. Να το χτυπάει. Καλά, ε. Α, χτυπάει. Αλό. Όλα. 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 Πέρα. Λοιπόν, αγάπες μου. Κοιτάξτε, μιλάμε το τηλέφωνο εδώ της πεθαράς μου. Είσαι πολύ πλάκα. Τέλειο, ε. Τέλειο. Πολύ chic chic. Τσάου. Pues aquí es grande que él. Ah, sí, es grande también. Tomate, polioro. Ya, yo que vamos. Ya, ya. ¿Tú caminas? ¿Tú caminas? Ya. Prontito. Perfecto, ya. Super. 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 Lo llevamos al señor. Y traemos esto. Al señor. Perfecto. Algo exquisito. ¿Te gusta la cicutera? Hay Coca-Cola. Hay todo. Ay, qué pena. ¿Y cuál está la parte donde estábamos haciendo el choclo? Todo ya. El choclo. El choclo. Todo está la, Ah, todo de todo ya. ¿No te sirvió para nada? Sí, sí, no. No te preocupes, yo lo saco, yo lo saco. Ya, tú se la saca. Ya, yo lo saco. Ah, ya. Pero no, tiene que cocinar otra vez. Iba a tener que hablar con su madre. Calima, παιδιά. Αγάπης μου, αυτό είναι παρασεριακό φαγητό από τη Χιλή. Έτσι το φτιάχνουν αυτό το φαγητό. Παραδοσιακό. Φιλάκια και καλή μας όρεξη. Αγαπούλες μου, είναι αυτά που ψωνίσαμε εκεί που πήγαμε. Να σας τα δείξω γρήγορα. Είναι αυτό εδώ. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Και λέω ας το πάρω. Μ' άρεσε πάρα πάρα πολύ. Παιδιά, έχει πλάκα. Λοιπόν, αυτό κάνει 7.990, είναι σχεδόν 9 φράγκα, τέλειο. Μετά, α, παιδιά, είμαι λίγο άρρωστη, δεν ξέρω, ίσως η αλλαγή από το κρύο στη ζέστη, κανονικά είναι αντίθετα, αλλά εγώ την πάτησα. Και με συγχωρείτε κιόλας που είχα συνέχεια και τράβαγα τη μύτη μου εκεί. Στον δρόμο δεν είχα χαρτομάντιλο, μετά μου έδωσε πεθερά μου ευτυχώς. Και λίγο τα λαιμά μου έχουν πιάσει εδώ φλέματα μέσα, μου έχει δώσει ένα σιροπάκι η πεθερά μου. Είμαι όμως πολύ καλά, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Εντάξει, δεν ξέρω, είμαι ίσως ευαίσθητη και τι πάτησα. Λοιπόν, και αυτό εδώ φανταστικό παιδιά, και αυτό μου άρεσε. Γιατί είχα πάρει πιο πολλά έτσι ντομάνικα τελείως και... Ναι, αυτό εδώ παιδιά, μου άρεσε και αυτό εδώ. Αυτό κοστίζει και αυτό εκεί 9 ευρώ σχεδόν. Μετά πήρα και αυτό εδώ. Και αυτό είναι ωραίο. Έτσι για να αλλάζει παιδί, να έχεις κάτι να αλλάζει. Και εδώ προπάς, για εδώ τα πήρα κιόλας, για να έχω να αλλάζω. Γιατί νομίζω ότι πήρα πάρα πολλά, πολύ κοντομάνικα, ξέρεις, με ραντούλες και τέτοια. Και δεν είχα πάρει από αυτά πιο πολύ παιδιά, δεν ξέρω κι εγώ. Αλλά εντάξει, okay, θέλω να έχω και τέτοια και πήρα και από αυτά, επειδή είναι και φτηνά. Πάει και αυτό έτσι, πέσε το 9 φράγκα, 10 φράγκα εκεί, ευρώ. Μετά και αυτό στο μαυράκι. Πήρα να έχω αρκετό όπως σας είπα. Μ' άρεσε και αυτό εδώ. Το πήρα λίγο σε πιο μεγάλο νούμερο για να είμαι σίγουρη και άμα τα πλύνω και όλες αυτά μαζεύουν πολύ γρήγορα. Και αυτό το ίδιο.
Πολύ ωραίες τιμούλες, παιδιά, αλήθεια σας λέω, μας άρεσε αυτό το μαγαζί πάρα πολύ. Όμως θα ξανάρθουν πάλι χιλί, θα πάω σίγουρα εκεί να ψωνίσω τα ρουχαλάκια. Πάλι το ίδιο χρωματάκι σαν και αυτό εδώ. Που είδατε, πολύ τσακαλωκώθηκε τώρα, το είχαμε βάλει έτσι μέσα. Και αυτό, παιδιά, που είναι η τιμούλα του, ναι. Και αυτό εκεί, τα ίδια. Εκεί είναι αυτές τις τιμούλες. Παιδιά, αυτό εδώ, το είδε και η πεθερά μου και της άρεσε πάρα πολύ και μου είπε ότι θα μου πάει πάρα πολύ. Θα μου πάει πάρα πολύ. Ρώτησα και τον αντρούλη μου και είπε εκείνος ότι του αρέσει πάρα πολύ. Και να σας πω, το πήρα τελικά γιατί και εμένα μου άρεσε αυτό τώρα. Δηλαδή και εγώ στην αρχή μου άρεσε πάρα πολύ το χρώμα, αλλά λέω τώρα να μην είναι και πολύ με τέτοια, δεν τα πάω. Μ' άρεσε. Λοιπόν, και έχω πάρει και αυτά τα παντελόνια που σας είπα, έτσι. Και από 13 ευρώ ή 14 το βάλανε 11 ευρώ. Παιδιά δεν είναι τίποτα, 10-11 ευρώ είναι. Τίποτα το σπουδαίο, δηλαδή τώρα το δοκιμάσω και άμα μου πάει αγάπες μου θα πάω να πάρω άλλα δύο. Γιατί αυτά στην Ελβετία εγώ δεν τα βρίσκω. Και είναι ωραίο το εφισματάκι τους, είναι πραγματικά φανταστικό και ωραίο. Τέλεια, δεν μπορώ να πω τίποτα. Τιμούλες τέλεια, αυτό το στυλάκι είναι πάρα πολύ ωραίο. Ήσουν έτσι αυτά τα στήλε με άνε, πάρα πολύ. Αυτό αγάπες μου, αυτά που βρίσκεται τώρα εδώ κόστησαν όλα μαζί 70.180, αν ήταν ευρώ θα ήταν τέλεια. Όχι τέλεια, με πληρώσουμε τέλεια τα είχαμε. Αλλά αυτό είναι τώρα σχεδόν 75 ευρώ. Όλα αυτά που είδατε που ψώνισα. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλή τιμούλα και καλά προϊόν. Και χαίρομαι πάρα πολύ που τα βρήκα. Και πάμε τώρα παρακάτω. Σας δίνω πάρα πολλά φιλάκια. Σας αγαπά όλους σας. Και μέχρι στο επόμενο βίντεο αγάπες μου, φιλάκια.